παραμύθι της Σιτιάς και του Ποταμού, η αγάπη γεννιέται από την ανάγκη του άλλου. Από την ανάγκη του να μιλήσεις, να σε ακούσουν και να ακούσεις τον άλλον. Αυτή η ανάγκη για επικοινωνία που γεμίζει την ψυχή, κάνει τις Σιτιές στο παραμύθι μας να αποζητούν τον άνεμο, καθώς κάποτε μονάχα με τον άνεμο μιλούσαν. Μονάχα τότε άκουγε στη λαγιά τους. Αυτή η έλλειψη του άλλου και της επικοινωνίας μαζί του κάνει τον ποταμό μονάχο ποτάμι και τρελό. Τρελό μες στη μοναξιά του. Ενώ στο τέλος ο ποταμός παραδέχεται πως δεν μπορεί να είναι ποταμός χωρίς την νυχιά στο πλάι του και λέει «Ποταμός εγώ, μα δίχως εσένα απόμοια στεγνώσου». Η ανάγκη του άλλου και η μοναξιά γεννούν τη δίψα για ταξίδι. Η αγάπη στο παραμύθι μας είναι ταξίδι. Ένα ταξίδι στην ψυχή του άλλου. Ένα ταξίδι στην ψυχή του κόσμου. Ένα ταξίδι από εκείνα που λένε πως ποτέ δεν τελειώνει. Το έργο ξεχωρίζει για την έντονη εικονοπλασία του και την έκκληση συγκινήσεων. Ποιοι είναι όμως οι πρωταγωνιστές? Ποιος να είναι αυτός ο ποταμός? Ποια η ιτιά του? Και ποιος ο άνεμος? Μια βουτιά στα θολά νερά του ποταμού δείχνει αμέσως την ελεύθερη και αδέσμευτη φύση του. Ποιος μπορεί να ορίσει εξάλλου ένα ποτάμι, να το δεσμεύσει και να το καθυλώσει? Ποιος να το σταματήσει? Ο ποταμός ρί και πίσω δεν γυρνά. Κουβαλάει τις μνήμες του και τις ακουμπά στις όχθες. Η μοίρα του είναι να χάνεται στη θάλασσα ή να σβήνει απαλά στη γη με απόφαση δική του. Το πού ανήκει ένας ποταμός δεν έχει απάντηση. Το παντού είναι μια σκέψη, αλλά και πάλι όχι ακριβής. Αυτό το πανίσχυρο στοιχείο του ανεπίστρεπτου, στοιχείο του ποταμού που ο δρόμος του έτσι κι αλλιώς είναι μονόδρομος, είναι και αυτό που παρασύρει και εμάς μέσα στο ποίημα, αλλά και τη μικρή ιτιά. Που όμως είναι πια. Όρθια και κλαίουσα είναι δεμένη στη μοίρα της ακινησίας της. Αταξίδευτη, λαχταρά το ταξίδι, τη φυγή. Αδύναμη, υποτάσσεται στη δύναμη. Και τολμά την απόφαση. Με όλα τα στοιχεία του γητέματος, της υποταγής, του ασυλλόγιστου. Δεν ήθελε πολύ το παραμύθι να με κερδίσει. Να μου προσφέρει το νήμα της ιστορίας του. Τον ένα ήρωά του. Πολυμερής γυρνούσε και ολονυχτή στα δάση και τις δερματιές. Και σύνορα δεν γνώριζε. Κι ούτε και τα φοβόταν. Και που να τον φτάσεις δεν μπορούσες. Και μόνο από μακριά τον κοίταζες. Από μακριά μονάχα τον μιλούσες. Μονάχο ποτάμι και τρελό. Τρελό από τη μοναξιά του. Ποίηση και παραμύθι, παραμύθι και ποίηση, ήδη, από την αρχή, ένα. Ποτάμι σύμβολο, πρόσωπο θα έλεγα εγώ, άντρας, σε πορεία χαρακτηριστικά μοναχική. Μ' άλλα λόγια, σε δοκιμασία ζωής. Δοσμένο, ξαναλέω τόσο ποιητικά από μιας αρχής, στην αφετηρία του την αφηγηματική, όσο και στην προσπάθεια της εξόχους ποιητικά συνέχειάς του. Με τις ιτιές που ρίζωσαν στις όχθες, τις γλυκές ιτιές, τις ανταριασμένες, τις αμύλητες, που κάποτε μονάχα με τον άνεμο μιλούσε. Αναρωτιέται κανείς πώς γράφεται ένα παραμύθι. Αναρωτιόμουν κι εγώ. Ως που ήρθε και με βρήκε. Ένα παραμύθι που σύντομα, πολύ σύντομα έγινε ποίημα. Και πώς αλλιώς. Ο ποιητικός τρόπος, καλός ή κακός, ελάσσον σίγουρα, είναι ο μοναδικός τρόπος που αναγνωρίζω για να γράψω. Ο μοναδικός στον οποίο χωράω. Ολημερής γυρνούσε, ολονυχτής, τα δάση και τις ρηματιές, τους κάμπους τρυφογύριζε. Σύνορα δεν γνώριζε, ούτε και τα φοβόταν. Να τον φτάσεις δεν τον μπορούσες, από μακριά τον κοίταζες, από μακριά μονάχα τον μιλούσες. Κάποιος τον είπε τρελό ποταμό, ίσως και να ήταν, μονάχο ποτάμι και τρελό.
τρελό από τη μοναξιά του. Αιώνες σιωπής πρίγησαν στα νερά του. Αιώνες σιωπής μέσα του λούφαξαν. Μονάχο ποτάμι και τρελό, τρελό μέσα στη μοναξιά του. Ήταν τότε που στις όχθες του ρίζωσαν ιτιές. Πολλές ιτιές, ιτιές μικρές, ιτιές γλυκές, ιτιές ανταριασμένες. Κανείς δεν ήξερε πως φτάσαν ως εκεί. Κανείς δεν ήξερε πως έφτασαν κοντά του. Απάνω του λύγησαν και μέσα του καθρεφτίζονταν, δίχως να του μιλήσουν. Γιατί σε κανένα δεν μιλούσαν κι ούτε κανείς είχε ακούσει τη φωνή τους. Κάποτε, μονάχα, με τον άνεμο μιλούσαν. Μονάχα τότε άκουγε στη λαλιά τους. Και εκείνος, μέσα στα κλαδιά του συχνοδιάβαινε. Τη βοή του άφηνε. Και άλλοτε το χάδι, την αντάρα. Και κάποτε τη θύελα. Κι ύστερα βροχή γινόταν και χιόνι άλλοτο που κούρνιαζε στα κλαδιά τους. Μα έπειτα, βιαστικώς χανόταν. Σαν να μην είχε μπει μες στα φυλώματα, σαν να μην είχε σταθεί μέσα στο χρόνο. Άνεμος βιαστικός, μασπλαχνικός, άνεμος μέσα από τα ουράνια.